Τώρα παρακολουθούμε ρήψεις χαρτιού μέσα από την Καναδέζα, από το φίλο μας τον Παπακυριακού. Βλέπετε εδώ το φορτίο το τρελό. Ροζότελα βρε, όλα. Αλαλαλα. Τι μαρί. Όπο το τέρας έτσι. Παραλίγο μαλάκα, φύγει απ' έξω. Κοιτάξτε το crazy car μου. Τρελό εργαλείο με 200. Τσεκλάει, θέλω εδώ. Για το τσεκ. Το μαλάκα, όλα. Περίμενε μία ρε. Έλα εδώ. Όπα, περίμενε. Κατέβα μία. Να ανέβω εγώ. Έλα εδώ. Πάρε με ένα κοντινό πλάνο. Ένα κοντινό πλάνο. Έλα πιο πολύ κοντινό. Χίλιο βρε μαλάκα. Πάμε για μάχη. Μίλα ρε, πες τίποτα. Να πω. Τώρα παιδεύεται ο φίλος μου ο Σφίγγας με το χαρτί. Όχι, και μας πέφτει, ναι κυρίες και κύριοι. Πέφτει. Ξανά. Αυτό είναι. Αυτά είναι. Έλα. Έλα. Εδώ γεια. Τι. Φιλάκια μωρό μου. Όχι, έπεσε μαλάκα. Έπεσε. Μην το σβήσεις. Αυτό. Τζοτ. Τραβάς τώρα. Πέρε. Τράβα μέσα, πάμε στο driving τώρα, έλα. Τώρα πάμε να βαστούμε μέσα στην Καναδέζα. Τραβάς ρε μαλάκα. Να φύγω. Κοίτα, δείξε εδώ τον διακόπτη που παίρνει μπροστά το εργαλείο. Δεν παίρνει. Παίρνω μπρέβε, ταχύτητα, αυτόματο. Κρίσουμε το τιμόνι. Λακά. Θα πατήσω παύση. Όχι, πάντα στο μέλλον. Έτσι μπορεί να είναι ζώο. Θα γαμίσω και το ζώο θα γαμίσω όλα. Θα γίνει χαμός, θα γίνει. Χαμός. Και του Σίμω θα γαμίσω. Και του Σίμω θα γαμίσω. Και πάει το πενιφέρι. Κειμένη. Εργαλείο μου. Δεν σκουπίστε πολύ ρε. Εργαλείο. Το κρίνω